δίνεις βίντεο. Τώρα βγαίνουμε βίντεο, μιλάμε. Ναι. Τώρα κάτσε ίσια, δεν ίσια. Και δύο σώκα. Τώρα μιλάμε μαζί. Τι έχεις να πεις για τα γεγονότα που γίνονται, Μιχάλη? Τα γεγονότα είναι, Μιχάλη μου, δύσκολα. Μην γελάς καθόλου. Πάμε πια στα διαόλου σήμερα. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Νερό να πούμε το γάμο μας θα έχουμε. Και αυτοί οι μαλάκες κάτω και ασχολούνται με την ατομία. Δεν είναι μεγάλη. Τρεις μήνες οι ταξιούργοι συγκανούν να δούμε το καφέ μας. Αυτή είναι η Ελλάδα, πεταμένη Ελλάδα. Έχει να πεις τίποτα? Απάντα, μίλα. Έχεις καμιά θέληση? Όπως άρεσε, ο Πατσικινιάς, μαζί τα φάγαμε. Μαζί τα φάγαμε. Ποια μαζί τα φάγαμε, δεν μόνος να περιστείς. Και σου λέω Τελικά μας, η Χρυαστοδούπολη σας χαιρετά. Να είμαστε καλά, να φύγουμε το καφέ μας. Εμείς ξεχνάτε, τσίριντα! Αλέξη, κοίτα από χώρα στο τέλο είναι η χώρα. Στο τέλο είναι η χώρα. Κοίτα, είσαι μεγάλος. Έχω εδώ μία έφυγε τώρα άρχισε στην πόρτα με τα κόκκινο πανό της πήγαινε σε καΐπιο. Κουράστηκε αυτό το λέει. Κουράστηκε, έφερε πολλές δουλειές. Έχω εδώ τον Μιχάλη, βαγιάει και φρούτατο. Ο Μιχάλης πάει μέσα. Έλα ο Μιχάλη του πάσου. Εγώ το κόμμα θέλω. Ρε Μιχάλη, ρε Μιχάλη, ρε Μιχάλη. Κοιτάξτε, έλα εδώ ρε Μιχάλη που να φύγεις. Άντε πια, άντε πια ρε. Άντε πια. Του μάλλουμε και ένα τσιγαράκι τώρα για να πάρει τα χαρμάκια κάτω Μιχάλη. Και η κατάσταση Μιχάλη είναι πίκη ραν που έλεγε και ο ξέχασος άλλος μέσα. Και αυτές δεν ακούτε και εσείς τώρα εδώ τις παπαριές που μας λένε όλοι αυτοί, τις παπαριές τους, να καταλάβετε το τι γίνεται. Ο ένας με τα κότερα, ο άλλος με τις φίλες, ο άλλος με τα 1 και τα 3 εκατομμύρια ευρώ στους καθολικούς λογαριασμούς και ο λαός δεν έχει μία. Δεν έχει νερό να βγει το χάπι του. Αυτά είναι κυρίες και κύριοι τα νέα. Καθόμαστε κι εμείς και βλέπουμε τις παραλίες. Βλέπουμε κάτι παραλίες, κάτι νερά, κάτι εδώ τρελαινόμαστε. Εξόπιτσα, εξόπλατα, εξώκολα. Γίνεται χαμός. Εδώ δεν γίνεται χαμός κυρίες και κύριοι. Και εδώ πάνω που γίνεται χαμός, εμείς τα χαίρουμε. Καθόμαστε και τους προσκυνάμε. Δείτε παρακαλώ, Δείτε παρακαλώ εκεί ορίστε. Κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε τι γίνεται εκεί. Τουρισμός, ορίστε. Τουρισμός. Δείχνουμε τον τουρισμό τώρα, τα ξενοδοχεία. Εδώ είναι όλα τα ξενοδοχεία. Είναι όλα τα καλά. Είναι η πλάση. Όχι μην τους κοινάς. Άσους εκεί να τους βλέπουμε. Ορίστε κάτι πισίνες κύριοι, ορίστε διαμαντένια νερά. Διαμαντένια νερά. Και σίλα έφαγες κατά. Καθόμαστε εμείς και προσκυνάμε τους αλήτες, κατάλαβες. Καθόμαστε και προσκυνάμε. Ανάβουμε ένα τσιγάρο, κάνουμε λίγο time out. Ανάβουμε ένα τσιγαράκι. Στη δουλειά σας κύριοι πήρουμε ένα φραπεδάκι. Όλα καλά, όλα αντρία. Έχω αυτά τα γυαλιά τα οποία είναι μοιοπιάς. Στιγματισμός δηλαδή. Με άλλα λόγια, από κοντά, από μακριά είμαστε καλά, από κοντά τις προπόντικες. Και όπως έλεγε ο μεγάλος και τεράστιος Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, η προδότηση φυλάκη. Η προδότηση φυλάκη. Τώρα τι να λέμε. Τι να λέμε και τι να κάνουμε. Τα πράγματα όπως θα βλέπετε είναι τραγικές, οι καταστάσεις
μας έχει πάρει που μπει Σβάρνα, όπως τα λέμε, θα μας έχει πάρει που μπει Σβάρνα, είναι αυτά να πάνε για είναι, καταλαβαίνετε, και το που πάμε, Μιχάλη, σωστά, λέγε. Εγώ δεν θέλω να κάνω στην κάμερα. Βγαίνεις εδώ να δούνε σε τι συνθήκες επιβιώνουμε. Δεν θέλουμε να πάμε τίποτα. Οι πεζόλες γίνανε πιο φθηνές από τα ραπανάκια και τα μαντανά. Καταλάβεις. Και έχω και το τσικαρά του Ολυμπιακού. Οπότε υπάρχει κάποια εκτίμηση για απώλεια. Το βλέπω και το λένε. Το γουστάρω πολύ, αλήθεια είναι. Τα λέει άντε γεια και τα πετάει όλα κάτω και τα σπάει. Ο φίλος μου ο Γάβρος εκεί. Εμείς είμαστε ΠΑΟΚ και το λέμε γιατί και αυτός ΠΑΟΚ είναι. Μην κοιτάς τώρα που του παίζει Ολυμπιακάκες. Μέσα του έχει μαύρο αίμα. Μαύρο αίμα. Λοιπόν, η κατάσταση είναι δύσκολη. Εδώ τώρα αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, σας κάνω πλήρη αναμετάδοση, ο Μιχάλης τρώει ένα πράσινο μήλο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο για πάει. Έχουμε καταντήσει πιγκουίνι των δέντρων. Μας έχουν καταντήσει, αυτά τα τομάρια. Ακόμα και τα μήλια από τις μπουζόλες. Αυτά τα τομάρια που μας κυβερνάνε. Και εμείς ακούμαστε και λέμε τώρα χρωστάμε 3 δις, χρωστάμε 500 δις, 6 τρεις, 7 τετράκις και ο λαός δεν έχει νερό να πει το χάπι του. Κατάλαβες. 500.000 στα τιμή για να πάρουν κάνα φράγκο 60 ευρώ και 50 ευρώ ημερησίως, δικαιώμα δεν έχουν παραπάνω. Κάνουμε και βλέπω και αυτή από τη Λαγκάρτα εδώ και πώς λένε την Μοσκοπισή με μια μύτη 7,5 στρέμματα να πούμε και μας λέει τις παπαριές τώρα, κατάλαβες. Μπορεί να μου δει και Λαγκάρτα. Τα βλέπει όλα. Έχει εδώ ειδήσεις στο Α να πούμε. Γιατί έχουμε και την άλλη κρίση. Ο Σκάι το κανάλι του Ροπέτου Δασόν μαζί με τον Μέκα. Το κανάλι των φτωχών δηλαδή. Έτσι. Γη, μην λέμε ότι θέλουν, μαλακίες. Θέλουμε μια τζούρα. Μπορείς να βρεις. Πάνε τα φαρμάκια κάτω τώρα. Και βέβαια σε αυτή τη συνεχής κάνεις ρεπορτάζ, μας έλεγες ότι οι αγορές... Δεν χρειάζεται να βρίζουμε, πρέπει να είμαστε δημοκρατικοί, πρέπει να είμαστε σωστοί και η δημοκρατία γίνεται και από την Ελλάδα. Και άντε γεια! Και άντε γεια! Και άντε γεια! Έχουμε φτάσει 8 λεπτά. 8 λεπτά φίλτρο, θα δάμε. Τόσες μαλακίες έχουμε πες τώρα. 8 λεπτά. Και εγώ θα περάσαμε 3. 8 λεπτά φίλτρο θα δάμε, 9. Καλύτσα, τι φάει έχουμε. Σήμερα έχουμε φάει αέρα και μισό. Μετά από ψωμί και μισό. Για να καταλάβει ο μελέτα, έχουμε μελέτα. Έχουμε εντάξει, τις κότες τις αφήσαμε, τώρα ήρθανε. Τις αφήσαμε πως ήρθανε και ήρθανε τώρα. Πήγαμε πήραμε καμιά δεκαριά πουλάκια να πούμε και για να έχουμε να φάμε. Η αλήθεια είναι δύσκολη. Αυτά κυρίες και κύριοι, για σήμερα τα ολίγα. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Αυτό ήταν μια αρχή. Εδώ ο Μιχάλης, ο Μάικ, έκανε το βιντεάκι, το βλέπετε το Μιχάλη. Expert, hacker. Όταν είναι hacker τον ο άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος δαθαμάζει τους υπολογιστές. Ένας μικρός hacker. Λοιπόν, κάνε like και σπάσε στο βίντεο και... Ωραία, σας χαιρετάμε. Μιχάλη πες ένα γεια στον κόσμο. Γεια σας. Bye. Και τα λέμε αύριο την ίδια ώρα. Χαιρετούμε. Γεμίστε τις μπαταρίες σας. Γεμίστε τις μπαταρίες σας. Γεμίστε τις μπαταρίες σας λοιπόν. Να είναι γεμάτες. Ονειρευτείτε, κοιμηθείτε, ονειρευτείτε καμιά θάλασσα, καμιά αμμουδιά με πράσινα νερά. Γιατί μόνο σε όνειρό μας αυτοί οι μαλάκες
Και Μόνο στο Ελληνόπας θα μας κάνουν τα βλέπουμε από εδώ και πέρα. και άμα θέλετε να μας στείλετε τίποτα, Άμα θέλετε να στείλετε μια παρατήρηση, έτσι ακριβώς πέστε. η διεύθυνση είναι Μελίνα Μερκούρη 20. Έτσι ακριβώς. Να στείλετε καμιά βοήθεια, τίποτα πατάτες, δεχόμαστε και μακαρόνα και... Λέμε Γιάννη! Ένα σουβαράκι δεν τέτοια, δηλαδή, Τι λέει δεν είναι αυτό! χαρτί για σόλους με τίποτα. Αλλά δεν θέλουμε τέτοια. Κυρίες και κύριοι, άκυρο. Απλά λέω ότι δεν θα μας στείλετε τίποτα! Η διεύθυνσή μας είναι εδώ που... Πώς είναι το... Μελίνα Μερκούρη 20. Το βίντεο που κάναμε πώς είναι. Τι πως είναι? Το βιντεάκι. Το Mike Captain Μιχάλης. Captain Μιχάλης είναι ο κύριος από εδώ, ο μεγάλος εδώ, ο μικρός τεράστιος hacker. Ευχόμαστε καλό μεσημέρι και άντε γεια και τα μπουριά παγά. Έλα! Bye! Καλό μεσημέρι!